Για να δω τι γλυκό παιδάκι, για να δω. Μην τα κλείσεις πάλι τα παράθυρα. Όχι, όχι αγάπη μου. Βάλει τη μύτη σου εδώ πέρα. Βάλει τη μύτη εδώ. Φέρε τη μύτη σου εδώ. Για γλύψε τη μύτη σου. Δεν μπορείς να γλύψεις τη μύτη σου. Ναι. Ναι, γλύψε. Δεν είναι εκεί η μύτη. Εδώ είναι η μύτη, εδώ πάνω. Για να στήξεις πρόξω κάτω την γλύψεις. Δεν φτάνει, για περιμένει. Οπ! Για κοίτα. Έχει περιμετρικό.